Η Cadillac στην πρώτη χρονιά στη Φόρμουλα 1 θα έχει κινητήρα Ferrari και οδηγούς τους Sergio Perez και Valtteri Bottas, οι οποίοι έχουν 39 και 10 νίκες αντίστοιχα. Η Haas θα έχει επίσης κινητήρα Ferrari και οδηγούς τον Oliver Berman και τον Sebastian Ocon, ο οποίος έχει μία νίκη και 4 βάθρα. Πάμε στη Ferrari, η οποία φυσικά θα έχει κινητήρα Ferrari, οδηγούς τον Leclerc με 8 νίκες και 50 βάθρα και τον Lewis Hamilton με 105 νίκες και 202 βάθρα. Προχωράμε στην Mercedes, η οποία θα έχει φυσικά κινητήρα Mercedes και οδηγούς τον Russell με 5 νίκες 24 βάθρα και τον Kimian Daly, ο οποίος έχει 3 βάθρα. Επόμενη ομάδα η Alpine, η οποία επίσης θα έχει κινητήρα Mercedes και οδηγούς τον Gasly, ο οποίος έχει μία νίκη 5 βάθρα, και ο Colapinto, ο οποίος έχει βγει μία φορά 8ος. Επόμενη ομάδα η Williams, η οποία θα έχει επίσης κινητήρα Mercedes και τους οδηγούς Alexander Albon, ο οποίος έχει βγει τρίτος 2 φορές, και τον πολύ έμπειρο Carlos Sainz, ο οποίος μετράει 4 νίκες και 29 βάθρα. Επόμενη ομάδα, η οποία πέρυσι πήρε το πρωτάθλημα για κατασκευαστών και οδηγών, φέτος με κινητήρα Mercedes και οδηγό τον πρωταθλητή Lando Norris, ο οποίος έχει 11 νίκες, 44 βάθρα, και σαν δεύτερο οδηγό τον Oscar Piastri, ο οποίος έχει 9 νίκες και 26 βάθρα στην καριέρα του. Να δούμε αν και φέτος στην πορτοκαλί ομάδα θα ισχύουν πάλι οι παπάγια rules. Επόμενη ομάδα η Aston Martin, η οποία θα έχει κινητήρα Honda και οδηγούς τον Fernando Alonso, ο οποίος μετράει 32 νίκες και 106 podium στην καριέρα του. Και επίσης, σαν δεύτερο οδηγό θα έχει τον Lance Stroll, ο οποίος έχει βγει 3 φορές τρίτος και έχει μία pole position στην καριέρα του. Η επόμενη ομάδα είναι η Audi, η οποία εξελίσσει το δικό της μοτέρ Audi φυσικά, και οδηγό θα έχει τον Nico Hülkenberg, ο οποίος έχει βγει τρίτος μία φορά και έχει μία pole position. Επίσης, οδηγό θα έχει τον Bortoleto, ο οποίος στη rookie season είχε μία φορά έχει βγει έκτος και 3 φορές 7ος. Επόμενη ομάδα είναι η Racing Bulls, η οποία θα έχει κινητήρα Ford και οδηγούς τον Liam Lawson και τον νεοφερμένο Arvin Gilbert, ο οποίος προέρχεται από τη Φόρμουλα 2 και Φόρμουλα 3. Και τέλος η ομάδα της Red Bull, η οποία θα έχει κινητήρα Ford και οδηγούς τον 4 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή Max Verstappen, ο οποίος έχει 71 νίκες και 137 podium, και τον Hadjar, ο οποίος έχει βγει τρίτος μία φορά, ο οποίος προέρχεται από την Racing Bulls.